Η Φανή κατέβηκε από το ταξί στην πλατεία Κολονακίου, κρατώντας τον χαρτοφύλακα με τα σχέδια σφιχτά στον κορμό της, σαν να την προστάτευε από τον αέρα που φύσαγε δυνατά εκείνο το απόγευμα. Είχε γυρίσει από το Βερολίνο πριν από 1 μήνα και ακόμη δεν είχε συνηθίσει ξανά τον ρυθμό της πόλης, τα κορναρίσματα, τις φωνές, τον κόσμο που περπατούσε γρήγορα χωρίς να κοιτάζει γύρω του. Το νεοκλασικό στην οδό Σκουφά ήταν ακριβώς όπως το θυμόταν από τις φωτογραφίες που τις είχε στείλει ο ιδιοκτήτης. Ψιλοτάβανο, με σπασμένα παντζούρια και μια βαριά πόρτα που χρειαζόταν 2 χέρια για να ανοίξει. Μέσα, η μυρωδιά της μούχλας ανακατευόταν με αυτή της φρέσκιας λάκας από τα ξύλα που είχαν αρχίσει να ξυλώνουν οι εργάτες. «Καλησπέρα σας. Εσείς πρέπει να είστε η αρχιτέκτονας», ακούστηκε μια φωνή πίσω της. Γύρισε και τον είδε. Ο Σταύρος στεκόταν στην είσοδο του σαλονιού με το πουκάμισο σηκωμένο στους αγκώνες και λίγη σκόνη στα μαλλιά του. Ήταν πιο ψηλός από ό,τι περίμενε, με ώμους φαρδιούς από χρόνια δουλειά σε εργοτάξια και μάτια που δεν χαμογελούσαν εύκολα, αλλά όταν το έκαναν, άλλαζε όλο το πρόσωπό του. «Φανή Λεοντή», είπε εκείνη, προτείνοντας το χέρι της. «Σταύρος Κωνσταντίνου», απάντησε εκείνος, σκουπίζοντας βιαστικά την παλάμη του στο παντελόνι πριν τη σφίξει το χέρι. Η επαφή κράτησε 1 δευτερόλεπτο παραπάνω από το τυπικό. «Καλώς ήρθατε στο χάος μας». Εκείνη γέλασε. «Το χάος είναι η ειδικότητά μου». Περπάτησαν μαζί μέσα στο σπίτι. Εκείνη εξηγούσε τα σχέδιά της με πάθος, πώς θα άνοιγε το σαλόνι προς τον κήπο, πώς θα εσαλβατζάριζε τα παλιά πατώματα, πώς το φως από το έθριο θα έμπαινε βαθιά μέσα στο κτίριο. Εκείνος την άκουγε προσεκτικά, γνέφοντας, ρωτώντας πρακτικά πράγματα. Πόσο θα άντεχαν τα δοκάρια, αν μπορούσαν να κρατήσουν το παλιό τζάκι, πού θα έμπαιναν οι νέες εγκαταστάσεις. Κατά τις 6, οι εργάτες έφυγαν. Ο ουρανός είχε σκουρίνει απότομα και η βροχή άρχισε να πέφτει δυνατά, χτυπώντας τα τζάμια σαν μικρά βότσαλα. Η Φανή κοίταξε το ρολόι της. «Θα αργήσω να βρω ταξί με αυτή τη βροχή», είπε. «Μείνετε λίγο ακόμα. Θα κοπάσει», πρότεινε ο Σταύρος. «Έχω καφέ και 1 μπουκάλι κρασί που μου έφερε ο πατέρας μου από την Άξο. Λέει ότι είναι για ειδικές περιστάσεις, αλλά εγώ δεν ξέρω από τέτοια». Εκείνη δίστασε, αλλά το κρύο την έκανε να γνέψει καταφατικά. Κάθισαν σε 2 παλιές καρέκλες στο ημιτελές σαλόνι, με τα ποτήρια στο χέρι και τη βροχή να πέφτει ασταμάτητα. Μίλησαν για τα πάντα. Για το Βερολίνο και την Αθήνα, για τα κτίρια που αγαπούσαν και αυτά που μισούσαν, για το πώς εκείνος είχε αναλάβει την επιχείρηση του πατέρα του στα 25 του, για το πώς εκείνη είχε φύγει στα 20 της για να μην γυρίσει ποτέ, μέχρι που γύρισε. Η κουβέντα κύλησε χωρίς να το καταλάβουν. Το κρασί τελείωσε, ο καφές κρύωσε. Κάποια στιγμή η Φανή σηκώθηκε να φύγει. Η βροχή είχε κοπάσει, αλλά ο αέρας ήταν ακόμη υγρός. Στην πόρτα, εκείνος την κοίταξε στα μάτια. «Χαίρομαι που αναλαμβάνεις εσύ το έργο», είπε χαμηλόφωνα. «Κι εγώ χαίρομαι που θα το φτιάξεις εσύ», απάντησε εκείνη. Δεν ξέρουν ποιος έκανε το πρώτο βήμα, ίσως και οι 2 μαζί. Το φιλί ήρθε ξαφνικό, βαθύ, σαν να περίμενε καιρό να συμβεί. Τα χείλη του ήταν ζεστά, τα χέρια του σταθερά στη μέση της. Όταν απομακρύνθηκαν, έμειναν να κοιτάζονται χωρίς λόγια, με την ανάσα τους βαριά. Την επόμενη Κυριακή ο Σταύρος την πήγε σπίτι του γονιών του στα βόρεια προάστια για το καθιερωμένο οικογενειακό τραπέζι. «Θέλω να σε γνωρίσουν», της είχε πει, «και τον αδερφό μου». Ο Λευτέρης ήταν εκεί, πιο νέος κατά 3 χρόνια, με το ίδιο σκούρο δέρμα, αλλά με πιο ανοιχτό χαμόγελο και μάτια που δεν ησύχαζαν ποτέ. Δικηγόρος, γοητευτικός, με κοστούμι ακόμα και Κυριακή μεσημέρι. «Λοιπόν, εσύ είσαι η Φανή που μας έχει κάνει τον Σταύρο αγνώριστο τελευταία», είπε ο Λευτέρης, σφίγοντας το χέρι της λίγο περισσότερο από όσο χρειαζόταν. Εκείνη γέλασε ευγενικά. «Ελπίζω προς το καλύτερο». Ο Λευτέρης την κοίταξε μια στιγμή παραπάνω. Τα μάτια του γλίστρησαν στο πρόσωπό της, στο λαιμό της και μετά επέστρεψαν στα δικά της. «Προς το πολύ καλύτερο», είπε χαμηλόφωνα ώστε να μην τον ακούσει κανείς άλλος. Και τότε για πρώτη φορά η Φανή ένιωσε ένα ελαφρύ ρίγος, όχι από έλξη, αλλά από κάτι που δεν μπορούσε ακόμη να ονομάσει. Οι εβδομάδες που ακολούθησαν πέρασαν σαν όνειρο που δεν ήθελαν να τελειώσει. Η Φανή και ο Σταύρος βρισκόταν σχεδόν κάθε μέρα, σαν να υπήρχε μια αόρατη κλωστή που τους τραβούσε κοντά ο ένας τον άλλον. Το πρωί εκείνη στο γραφείο της στο Κολονάκι, εκείνος στα εργοτάξια του. Το απόγευμα συναντιόνταν στο νεοκλασικό που προχωρούσε γρήγορα,
σαν να ήθελε και το ίδιο το σπίτι να τους δίνει περισσότερο χρόνο μαζί. Μια Τρίτη βράδυ, μετά από μια κουραστική μέρα, ο Σταύρος την πήγε στο μικρό του διαμέρισμα στο Μέτς. Ήταν λιτό, με ξύλινα πατώματα και βιβλία στιβαγμένα παντού, βιβλία αρχιτεκτονικής που είχε αγοράσει για να την καταλάβει καλύτερα, όπως της είπε αργότερα, με ένα ντροπαλό χαμόγελο. Εκείνη τη νύχτα έμεινε για πρώτη φορά. Δεν υπήρχε βιασύνη, μόνο μια βαθιά αργή ανακάλυψη του κορμιού του άλλου, σαν να ήξεραν ότι είχαν όλο τον χρόνο του κόσμου. Όταν ξημέρωσε, η Φανή ξύπνησε με το κεφάλι της στον ώμο του και τον ήχο της ανάσας του να την ηρεμεί περισσότερο από οτιδήποτε άλλο είχε νιώσει ποτέ. «Μείνε», της ψιθύρισε εκείνος όταν εκείνη σηκώθηκε να φύγει για τη δουλειά. «Δεν μπορώ», είπε εκείνη γελώντας, «αλλά θα γυρίσω απόψε». Και γύρισε, και την επόμενη και την μεθεπόμενη. Σύντομα τα πράγματά της άρχισαν να εμφανίζονται στο διαμέρισμά του. Μια οδοντόβουρτσα, ένα μπουκάλι άρωμα, ένα φόρεμα κρεμασμένο πίσω από την πόρτα. Ο Σταύρος δεν σχολίαζε τίποτα. Απλώς χαμογελούσε όταν έβλεπε κάτι καινούριο, σαν να ήταν το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο. Το πάθος τους δεν έσβηνε. Αντίθετα, φούντωνε. Μια νύχτα γύρισαν βρεγμένοι από μια ξαφνική μπόρα και δεν πρόλαβαν καν να φτάσουν στο κρεβάτι. Κατέληξαν στο πάτωμα του σαλονιού, με τα ρούχα μισοβγαλμένα και τα γέλια τους να σκεπάζουν το θόρυβο της βροχής. Άλλη φορά, εκείνος την ξύπνησε στις 3 το πρωί μόνο για να την φιλήσει στο λαιμό και να της πει ότι δεν μπορούσε να κοιμηθεί από πόσο την ήθελε. Εκείνη δεν διαμαρτυρήθηκε. Μέσα σε όλα αυτά, ο Λευτέρης άρχισε να εμφανίζεται πιο συχνά. Περνούσε από το εργοτάξιο τυχαία, έφερνε καφέδες για όλους, σταματούσε να μιλήσει με τη Φανή για τα σχέδιά της. «Ο αδερφός μου λέει ότι είσαι ιδιοφυΐα», της είπε μια μέρα, με το χαμόγελο που δεν έφτανε ποτέ στα μάτια του. «Θέλω να δω κι εγώ από κοντά». Η Φανή το εκλάμβανε ως αδερφική υπερηφάνεια. «Ελάτε όποτε θέλετε», του απαντούσε ευγενικά. Μια Πέμπτη απόγευμα, ο Λευτέρης τηλεφώνησε στον Σταύρο. «Έλα να πιούμε ένα ποτό απόψε. Και φέρε και τη Φανή. Έχει καιρό να βγούμε όλοι μαζί». Ο Σταύρος δέχτηκε. Πήγαν σε ένα μπαρ στο Γκάζι, με χαμηλό φωτισμό και μουσική που δεν ενοχλούσε την κουβέντα. Ο Λευτέρης ήταν σε φόρμα. Διηγούταν ιστορίες από το γραφείο του, γελούσε δυνατά, γέμιζε τα ποτήρια τους. Κάποια στιγμή ο Σταύρος σηκώθηκε να πάει στην τουαλέτα. Ο Λευτέρης έγειρε ελαφρά προς τη Φανή. «Είσαι πολύ όμορφη απόψε», της είπε χαμηλόφωνα. «Πάντα είσαι, αλλά απόψε κάτι διαφορετικό». Εκείνη γέλασε αμήχανα. «Ευχαριστώ. Το κρασί φταίει». «Όχι», είπε εκείνος, κοιτάζοντάς τη σταθερά. «Εσύ φταίς». Η ατμόσφαιρα άλλαξε για μια στιγμή. Η Φανή ένιωσε το βλέμμα του να γλιστράει πάνω της, όχι πια φιλικό, αλλά πεινασμένο. Όταν γύρισε ο Σταύρος, ο Λευτέρης είχε ήδη αλλάξει θέμα, γελώντας για κάτι ασήμαντο. Λίγες μέρες αργότερα ήταν τα γενέθλια του Σταύρου. Η Φανή είχε οργανώσει ένα μικρό πάρτι στο διαμέρισμά του, μόνο οικογένεια και λίγοι φίλοι. Ο Λευτέρης ήρθε τελευταίος, με ένα ακριβό μπουκάλι ουίσκι και ένα χαμόγελο που δεν έλεγε να σβήσει. Καθώς το βράδυ προχωρούσε και ο κόσμος άρχισε να φεύγει, η Φανή βγήκε στο μπαλκόνι για λίγο αέρα. Ο Λευτέρης την ακολούθησε. «Συγχαρητήρια για τον αδερφό μου», είπε. «Τον έχω δει πιο ευτυχισμένο από ποτέ». «Ευχαριστώ», απάντησε εκείνη, κοιτάζοντας τα φώτα της πόλης. Εκείνος στάθηκε δίπλα της, πολύ κοντά. «Ξέρεις, μερικές φορές αναρωτιέμαι πώς θα ήταν αν...» Σταμάτησε, σαν να μετάνιωσε. «Αν τι?» ρώτησε εκείνη, γυρνώντας να τον κοιτάξει. «Τίποτα», είπε εκείνος, αλλά τα μάτια του έλεγαν κάτι άλλο. «Απλώς είσαι ξεχωριστή, Φανή. Πολύ ξεχωριστή». Η Φανή ένιωσε ένα σφίξιμο στο στομάχι. Δεν απάντησε. Γύρισε μέσα βιαστικά, βρίσκοντας τον Σταύρο στην κουζίνα. «Όλα καλά?» τη ρώτησε εκείνος, αγκαλιάζοντάς την από πίσω. «Ναι», είπε εκείνη, ακουμπώντας το στήθος του. «Απλώς κρύωσα». Δεν του είπε τίποτα για το Λευτέρη. Δεν ήξερε καν τι να πει. Ήταν μόνο λόγια, σκέφτηκε. Τίποτα παραπάνω. Αλλά βαθιά μέσα της κάτι είχε αρχίσει να ραγίζει. Το νεοκλασικό παραδόθηκε στα τέλη Νοεμβρίου. Η τελετή παράδοσης ήταν σύντομη. Ο ιδιοκτήτης έκοψε μια κορδέλα στην είσοδο, οι εργάτες χειροκρότησαν και μετά όλοι σκόρπισαν. Η Φανή και ο Σταύρος έμειναν τελευταίοι, περπατώντας μέσα στους άδειους πια χώρους που είχαν γίνει δικοί τους. Εκείνος πέρασε το χέρι του γύρω από τη μέση της. «Τέλος εποχής», είπε. «Αρχή άλλης», απάντησε εκείνη και τον φίλησε. Αλλά η αλήθεια ήταν ότι χωρίς το καθημερινό πρόσχημα του εργοταξίου, η ρουτίνα μπήκε σιγά σιγά ανάμεσά τους.
Εκείνος ξυπνούσε νωρίς για δουλειές σε άλλα έργα. Εκείνη έμενε ώρες στο γραφείο της σχεδιάζοντας νέα projects. Βλεπόνταν τα βράδια, κουρασμένη, αλλά το πάθος δεν είχε σβήσει. Ίσα-ίσα είχε γίνει πιο βαθύ, πιο οικείο. Μαγείρευαν μαζί, κοιμόνταν αγκαλιά, μιλούσαν μέχρι αργά για το μέλλον. Ένα μεγαλύτερο σπίτι, ίσως ένα ταξίδι στην Ιταλία, παιδιά κάποτε. Ο Λευτέρης όμως δεν εξαφανίστηκε. Αντίθετα, άρχισε να εμφανίζεται με δικαιολογίες που έμοιαζαν αθώες. Τηλεφωνούσε στον Σταύρο για οικογενειακά θέματα, αλλά πάντα ρωτούσε και για τη Φανή. Μια μέρα πέρασε από το γραφείο της κρατώντας έναν φάκελο. «Έχω μια γνωστή που ψάχνει αρχιτέκτονα για το εξοχικό της στη Μύκονο», της είπε. «Σκέφτηκα ότι μπορεί να σε ενδιαφέρει και ήθελα να σε δω». Εκείνη δέχτηκε το φάκελο. «Ευχαριστώ. Θα το κοιτάξω». «Μήπως να πηγαίναμε έναν καφέ να σου εξηγήσω καλύτερα», πρότεινε εκείνος. Η Φανή δίστασε. «Έχω πολλή δουλειά σήμερα». «Κάποια άλλη μέρα τότε», είπε εκείνος, χωρίς να επιμείνει. Αλλά τα μάτια του έμεναν πάνω της. Τις επόμενες εβδομάδες τα μηνύματα άρχισαν να έρχονται πιο συχνά. «Πώς είσαι? Σκέφτηκα εσένα σε ένα συνέδριο που πήγα. Σου στέλνω μια φωτογραφία από ένα κτίριο που νομίζω ότι θα σου αρέσει». Εκείνη απαντούσε ευγενικά, σύντομα, χωρίς να ενθαρρύνει. Αλλά μέσα της ένιωθε μια μικρή, απαγορευμένη κολακία. Ο Λευτέρης ήταν γοητευτικός με έναν τρόπο διαφορετικό από τον Σταύρο. Πιο λεκτικός, πιο θεατρικός, πιο έτοιμος να πει αυτό που σκεφτόταν. Ο Σταύρος άρχισε να το προσέχει. Μια νύχτα, ενώ ήταν ξαπλωμένη, ρώτησε ξαφνικά: «Ο Λευτέρης σε παίρνει συχνά τελευταία?» Η Φανή γύρισε να τον κοιτάξει. «Μου στέλνει κάποιες φορές για δουλειές. Γιατί?» «Τίποτα», είπε εκείνος, αλλά η φωνή του είχε μια ένταση. «Απλώς είναι λίγο περίεργος μαζί σου από την αρχή». «Είναι ο αδερφός σου», είπε εκείνη χαμογελώντας. «Και φίλος μας». Εκείνος δεν απάντησε. Την τράβηξε κοντά του και την φίλησε δυνατά, σαν να ήθελε να διώξει κάθε αμφιβολία. Μια Τετάρτη απόγευμα η Φανή βγήκε από το γραφείο νωρίς και σταμάτησε σε μια καφετέρια στο Σύνταγμα για έναν εσπρέσο. Καθώς περίμενε στην ουρά, άκουσε μια φωνή πίσω της. «Φανή?» «Τι σύμπτωση?» Γύρισε και είδε το Λευτέρη. Φορούσε ένα σκούρο παλτό και κρατούσε έναν χαρτοφύλακο. «Γεια σου», είπε εκείνη. «Πράγματι σύμπτωση». «Κάθισε μαζί μου», πρότεινε εκείνος. «Έχω μισή ώρα μέχρι το επόμενο ραντεβού μου». Εκείνη δίστασε, αλλά είπε ναι. Κάθισαν σε ένα τραπέζι κοντά στο παράθυρο. Αρχικά μίλησαν για δουλειά. Εκείνος της είπε για μια δύσκολη υπόθεση διαζυγίου που χειριζόταν, για έναν πελάτη που τον είχε εξαντλήσει. Η φωνή του ήταν χαμηλή, κουρασμένη. «Μερικές φορές νιώθω ότι τρέχω χωρίς να προλαβαίνω να ζήσω», της είπε. «Εσύ πώς τα καταφέρνεις? Είσαι πάντα τόσο φωτεινή». Εκείνη γέλασε. «Δεν είμαι πάντα. Και εγώ κουράζομαι». «Αλλά έχεις τον Σταύρο», είπε εκείνος. «Είναι τυχερός». Η κουβέντα κύλησε. Εκείνος της μίλησε για την παιδική τους ηλικία, για το πόσο ο Σταύρος ήταν πάντα ο μεγάλος, ο υπεύθυνος, ενώ εκείνος ο μικρός που έκανε ζημιές. «Το θαυμάζω», είπε, «αλλά μερικές φορές νιώθω ότι ζω στη σκιά του». Η Φανή τον άκουγε και ένιωθε συμπόνια. Ήταν η πρώτη φορά που τον έβλεπε έτσι ευάλωτο, χωρίς το συνηθισμένο του προσωπείο. Κάποια στιγμή εκείνος έγειρε ελαφρά μπροστά. «Φανή, ξέρω ότι δεν θα έπρεπε να το πω, αλλά δεν μπορώ να το κρατάω άλλο μέσα μου». Εκείνη πάγωσε. «Σε θέλω», είπε εκείνος χαμηλόφωνα, χωρίς να αποφύγει το βλέμμα της. «Από την πρώτη στιγμή που σε είδα, και κάθε μέρα όλο και περισσότερο». Ο χρόνος σταμάτησε. Η Φανή ένιωσε το αίμα να ανεβαίνει στο πρόσωπό της. Σηκώθηκε απότομα. «Λευτέρη, όχι», είπε. «Δεν μπορώ να το ακούσω αυτό». «Λυπάμαι», είπε εκείνος, αλλά δεν έμοιαζε να λυπάται πραγματικά. «Απλώς έπρεπε να το ξέρεις». Εκείνη πήρε την τσάντα της και έφυγε χωρίς να κοιτάξει πίσω. Έξω ο αέρας ήταν κρύος, αλλά εκείνη δεν το ένιωθε. Το μυαλό της γύριζε. Όταν γύρισε σπίτι το βράδυ, ο Σταύρος την περίμενε με δείπνο έτοιμο. Την αγκάλιασε, τη φίλησε. «Πώς ήταν η μέρα σου?» τη ρώτησε. «Κανονική», είπε εκείνη, προσπαθώντας να χαμογελάσει. Δεν του είπε τίποτα, όχι ακόμα. «Ήταν μόνο λόγια», σκέφτηκε ξανά. Αλλά αυτή τη φορά η σκέψη δεν την ηρέμησε. Και βαθιά μέσα της ήξερε ότι οι ρογμές είχαν αρχίσει να μεγαλώνουν. Εκείνο το βράδυ η Φανή δεν κοιμήθηκε. Ξάπλωσε δίπλα στον Σταύρο, άκουγε την ήρεμη ανάσα του και ένιωθε το βάρος των λέξεων του Λευτέρη να την πνίγει. Το πρωί, ενώ εκείνος έφτιαχνε καφέ, αποφάσισε ότι δεν μπορούσε να το κρατήσει άλλο μέσα της. «Σταύρο, πρέπει να σου πω κάτι», ξεκίνησε, με τη φωνή της να τρέμει ελαφρά. Εκείνος γύρισε, κρατώντας 2 κούπες.
Το πρόσωπό του ήταν ακόμη νησταγμένο, χαλαρό. «Λέγε». Του τα είπε όλα. Την τυχαία συνάντηση στην καφετέρια, την εξομολόγηση του Λευτέρη, το πώς έφυγε αμέσως. Δεν παράλειψε τίποτα. Όταν τελείωσε, η κουζίνα είχε γεμίσει σιωπή. Ο Σταύρος άφησε τις κούπες στον πάγκο χωρίς να πιει. Τα μάτια του είχαν σκοτεινιάσει. «Θα του μιλήσω», είπε μόνο με φωνή χαμηλή και παγωμένη. «Μην το κάνεις χειρότερο», ψιθύρισε εκείνη. «Δεν έγινε τίποτα, Σταύρο. Απλώς μου το είπε». «Αλλά το είπε», απάντησε εκείνος. «Στον αδερφό μου το είπε». Το απόγευμα της ίδιας μέρας, ο Σταύρος πήγε στο γραφείο του Λευτέρη χωρίς να τον προειδοποιήσει. Το κτίριο στην πλατεία Συντάγματος ήταν γεμάτο κόσμο, αλλά εκείνος ανέβηκε κατευθείαν στον τρίτο όροφο. Η γραμματέας προσπάθησε να τον σταματήσει, αλλά ο Σταύρος μπήκε μέσα σαν τυφώνας. Ο Λευτέρης σηκώθηκε από την καρέκλα του μόλις τον είδε. «Σταύρο, τι στο διάολο νομίζεις ότι κάνεις?» ξέσπασε ο Σταύρος κλείνοντας την πόρτα πίσω του με δύναμη. «Της φανής, της δικής μου φανής». Ο Λευτέρης δεν το αρνήθηκε. Κάθισε ξανά αργά, σαν να περίμενε αυτή τη στιγμή. «Δεν το σχεδίασα», είπε. «Απλώς συνέβη. Τι πολύ. Περισσότερο από όσο νόμιζα». Ο Σταύρος τον κοίταξε σαν να μην τον αναγνώριζε. «Είσαι ο αδερφός μου, ο μόνος που έχω. Και μου το κάνεις αυτό». «Δεν σου το κάνω εσένα», απάντησε ο Λευτέρης, με τη φωνή του να σπάει για πρώτη φορά. «Δεν μπορώ να το ελέγξω. Προσπάθησα, αλλά κάθε φορά που τη βλέπω...» «Δεν θα την ξαναδείς», τον διέκοψε ο Σταύρος. «Τέλος, μείνε μακριά της και μακριά μου». Βγήκε χωρίς να περιμένει απάντηση. Στο ασανσέρ χτύπησε τον τοίχο με τη γροθιά του τόσο δυνατά που οι αρθρώσεις του μάτωσαν. Όταν γύρισε σπίτι, η Φανή τον περίμενε. Είδε το πρόσωπό του και κατάλαβε. «Του μίλησες». Εκείνος γνέφασε. Την αγκάλιασε σφιχτά, σαν να φοβόταν ότι θα εξαφανιστεί. «Λυπάμαι», ψιθύρισε εκείνη στο στήθος του. «Δεν φταίς εσύ», είπε εκείνος. «Εσύ δεν φταίς». Αλλά τις επόμενες μέρες η σχέση τους άρχισε να αλλάζει. Ο Σταύρος έγινε πιο κλειστός, πιο κτητικός. Ρωτούσε πού πήγαινε, με ποιον μιλούσε στο τηλέφωνο. Όταν έβλεπε μήνυμα από άγνωστο νούμερο, το πρόσωπό του σφιγγόταν. Η Φανή το καταλάβαινε. Ήταν ο φόβος του να χάσει η προδοσία από τον ίδιο του τον αδερφό, αλλά ένιωθε να πνίγεται. «Μου έχεις εμπιστοσύνη?» τον ρώτησε μια νύχτα, μετά από έναν μικρό καυγά για ένα αθώο μήνυμα από συνεργάτη. «Σε σένα, ναι», απάντησε εκείνος. «Στον κόσμο γύρω σου, όχι πια». Ο Λευτέρης εξαφανίστηκε για λίγες μέρες. Δεν τηλεφωνούσε, δεν έστελνε μηνύματα. Αλλά μια Πέμπτη βράδυ, ενώ η Φανή ήταν μόνη στο διαμέρισμα και ο Σταύρος είχε βγει για δουλειά, ήρθε ένα μήνυμα από εκείνον. «Λυπάμαι για τον καυγά σας. Ξέρω ότι φταίω εγώ. Αν ποτέ αλλάξεις γνώμη, αν ποτέ χρειαστείς κάποιον να μιλήσεις, θα είμαι εδώ. Πάντα». Η Φανή διάβασε το μήνυμα 3 φορές. Δεν απάντησε. Το έσβησε αμέσως. Αλλά δεν πρόλαβε να σβήσει το ιστορικό. 2 μέρες αργότερα ο Σταύρος έψαχνε το τηλέφωνο της για έναν αριθμό τηλεφώνου που του είχε ζητήσει νωρίτερα. Είδε το διαγραμμένο μήνυμα στο καλάθι αλληλογραφίας. Το διάβασε. Όταν η Φανή γύρισε από το γραφείο, τον βρήκε καθισμένο στο σαλόνι με το τηλέφωνο στο χέρι και το πρόσωπο χλωμοπό. «Γιατί δεν μου το είπες?» ρώτησε ήρεμα. «Πολύ ήρεμα». «Το έσβησα αμέσως», είπε εκείνη. «Δεν σήμαινε τίποτα». «Αλλά το κράτησες κρυφό», είπε εκείνος. «Πάλι». «Σταύρο, νόμιζα ότι ήμασταν ειλικρινείς πια», είπε σηκώνοντας το βλέμμα του. Τα μάτια του ήταν κόκκινα. «Αλλά εσύ ακόμα του δίνεις χώρο». «Δεν του δίνω τίποτα», φώναξε εκείνη. «Εσένα αγαπάω. Μόνο εσένα». Εκείνος σηκώθηκε. «Τότε γιατί νιώθω ότι χάνω και τους δυο σας». Εκείνο το βράδυ δεν κοιμήθηκαν μαζί. Εκείνος έμεινε στο σαλόνι, εκείνη στο κρεβάτι. Το πρωί η απόσταση ανάμεσά τους είχε γίνει χάσμα. Η κρίση είχε φτάσει στο αποκορύφωμά της. Και κανείς δεν ήξερε αν μπορούσαν να γυρίσουν πίσω. Η απόφαση ήρθε μια Κυριακή πρωί, μετά από ακόμα μια νύχτα γεμάτη σιωπή και αποστάσεις. Ο Σταύρος είχε κοιμηθεί στον καναπέ, η Φανή στο κρεβάτι μόνη, με τα μάτια ανοιχτά μέχρι το ξημέρωμα. Όταν ξύπνησαν, κάθισαν στην κουζίνα χωρίς να κοιτάζονται. «Δεν αντέχω άλλο έτσι», είπε εκείνη πρώτη, με φωνή σταθερή παρόλο που μέσα της όλα έτρεμαν. «Κάθε μέρα περιμένω πότε θα με ρωτήσεις πού ήμουν, ποιον είδα, τι μήνυμα ήρθε. Σε αγαπάω, αλλά δεν μπορώ να ζω με αυτή τη σκιά ανάμεσά μας». Ο Σταύρος έσφιξε το φλιτζάνι του τόσο δυνατά που τα δάχτυλά του άσπρισαν. «Κι εγώ δεν αντέχω να σκέφτομαι ότι ο αδερφός μου σε κοιτάζει ακόμα. Ότι ίσως εσύ». «Δεν υπάρχει ίσως», τον διέκοψε εκείνη. «Αλλά δεν μπορούμε να συνεχίσουμε αν δεν μου έχεις εμπιστοσύνη».
Εκείνος γνέφασε αργά. «Ίσως να χρειαζόμαστε χρόνο». «Ναι», είπε εκείνη, «χρόνο». Δεν υπήρχαν φωνές, ούτε δράμα. Μόνο δύο άνθρωποι που αγαπιούνταν πολύ και δεν ήξεραν πώς να σώσουν αυτό που είχαν. Η Φανή μάζεψε τα πράγματά της σε δύο βαλίτσες εκείνο το απόγευμα και γύρισε στο παλιό της διαμέρισμα στο Παγκράτη, που το είχε κρατήσει υπονικιασμένο. Όταν έκλεισε την πόρτα πίσω της, έκατσε στο πάτωμα και έκλαψε μέχρι που δεν έμεινε τίποτα. Οι μέρες που ακολούθησαν ήταν άδειες. Ο Σταύρος δούλευε από το πρωί μέχρι αργά το βράδυ, γύριζε σπίτι και έπεφτε εξαντλημένος στον καναπέ χωρίς να φάει. Δεν απαντούσε σε τηλεφωνήματα φίλων, δεν έβγαινε. Το διαμέρισμα μύριζε κλεισούρα και μοναξιά. Τις νύχτες ξυπνούσε απότομα, ψάχνοντας δίπλα του το κορμί της, και όταν θυμόταν, το σφίξιμο στο στήθος του είναι αβάσταχτο. Η Φανή δεν ήταν καλύτερα. Δούλευε μηχανικά, έτρωγε λίγο, κοιμόταν ελάχιστα. Κάθε γωνιά της Αθήνας της θύμιζε εκείνον, το Μέτς, το Κολονάκι, ακόμα και το νέο κλασικό που περνούσε έξω από το γραφείο της. Έστελνε μήνυμα και μετά το έσβηνε. Τον καλούσε και έκλεινε πριν χτυπήσει. Ο Λευτέρης, που είχε μάθει για το χωρισμό από κοινή γνωστή, περίμενε 2 εβδομάδες. Μετά της έστειλε μήνυμα. «Άκουσα τι έγινε. Λυπάμαι πολύ. Αν θέλεις να μιλήσουμε, είμαι εδώ». Εκείνη δεν απάντησε αμέσως. Αλλά μια Παρασκευή βράδυ, μετά από μια ακόμα μέρα που είχε περάσει κλαίγοντας στο γραφείο, του έγραψε ένα ποτό μόνο, σαν φίλοι. Συναντήθηκαν σε ένα μικρό μπαρ στα Εξάρχεια, με χαμηλό φωτισμό και μουσική που κάλυπτε τις σιωπές. Ο Λευτέρης ήταν προσεκτικός. Δεν μίλησε για τον Σταύρο, δεν την πίεσε. Της είπε για τη δουλειά του, για ένα ταξίδι που σκεφτόταν να κάνει, για ασήμαντα πράγματα. Εκείνη ήπιε 2 ποτήρια κρασί γρήγορα και άρχισε να μιλάει. Για το πόσο της έλειπε ο Σταύρος, για το πόσο την πόνεσε η έλλειψη εμπιστοσύνης, για το πόσο μόνη ένιωθε. Ο Λευτέρης την άκουγε. Κάποια στιγμή της άγγιξε το χέρι πάνω στο τραπέζι. «Είσαι πολύ δυνατή, Φανή, θα το ξεπεράσεις». Εκείνη δεν τράβηξε το χέρι της. Όταν βγήκαν έξω, ο αέρας ήταν κρύος. Εκείνος πρότεινε να τη συνοδεύσει μέχρι το σπίτι της. Ήταν κοντά. Σπερπάτιστα της, εκείνη σταμάτησε. «Ευχαριστώ που ήρθες», είπε. Εκείνος την κοίταξε στα μάτια. «Δεν θέλω να είσαι μόνη». Και τότε συνέβη. Εκείνος έγειρε και τη φίλησε. Εκείνη για μια στιγμή ανταποκρίθηκε από μοναξιά, από θυμό, από την ανάγκη να νιώσει κάτι άλλο εκτός από πόνο. Αλλά μόλις τα χείλη τους άγγιξαν πραγματικά, το μετάνιωσε. Τον έσπρωξε απαλά. «Όχι», είπε. «Λάθος». «Φανή». «Όχι», επανέλαβε με δάκρυα στα μάτια. «Καληνύχτα, Λευτέρη». Μπήκε μέσα και έκλεισε την πόρτα. Έκατσε πάλι στο πάτωμα, αυτή τη φορά νιώθοντας χειρότερα από ποτέ. Την επόμενη μέρα πήρε τηλέφωνο τον Σταύρο. Εκείνος απάντησε με φωνή βραχνή, σαν να μην είχε μιλήσει μέρες. «Πρέπει να σου πω κάτι», είπε εκείνη. «Από κοντά». Συναντήθηκαν στο παρκάκι κοντά στο διαμέρισμά του, εκεί που είχαν πάει την πρώτη τους βόλτα. Κάθισαν σε ένα παγκάκι με απόσταση ανάμεσά τους. Του τα είπε όλα. Το ποτό, το φιλί, το πώς το μετάνιωσε αμέσως. «Ήθελα να είμαι ειλικρινής», είπε. «Ό,τι και να σημαίνει αυτό για μας». Ο Σταύρος την κοίταξε για πολλή ώρα χωρίς να μιλήσει. Τα μάτια του ήταν άδεια. «Τους 2 ανθρώπους που αγαπούσα περισσότερο στον κόσμο», είπε τελικά με φωνή σπασμένη. «Και οι 2 με πρόδωσαν». «Δεν σε πρόδωσα», ψιθύρισε εκείνη. «Ήταν μια στιγμή αδυναμίας. Εσένα αγαπάω». Εκείνος σηκώθηκε. «Δεν ξέρω αν μπορώ να το πιστέψω πια». Έφυγε χωρίς να γυρίσει πίσω. Η Φανή έμεινε εκεί ώρες, κοιτάζοντας το κενό. Ο Λευτέρης της έστειλε μήνυμα εκείνο το βράδυ. «Λυπάμαι αν σε πίεσα». Εκείνη δεν απάντησε. Ο Σταύρος διέγραψε τον αδερφό του από το τηλέφωνο. Και οι 3 τους για πρώτη φορά ήταν εντελώς μόνοι. Πέρασαν 5 μήνες. Ο χειμώνας έφυγε βαρύς, η άνοιξη ήρθε δειλά και το καλοκαίρι μπήκε με ζέστη που έλειωνε την άσφαλτο. Η Φανή είχε δεχτεί μια πρόταση για συνεργασία σε ένα μεγάλο έργο στη Θεσσαλονίκη, 3 μήνες μακριά από την Αθήνα, μακριά από αναμνήσεις που την έπνιγαν σε κάθε γωνιά. Είπε ναι χωρίς να το σκεφτεί δεύτερη φορά. Στη Θεσσαλονίκη έμενε σε ένα μικρό διαμέρισμα με θέα τη θάλασσα. Δούλευε πολύ. Έβγαινε λίγο, μιλούσε με ελάχιστους. Τις νύχτες περπατούσε στην παραλία μόνη, ακούγοντας τα κύματα και σκεφτόμενη τα πάντα. Το πρώτο φιλί στο νεοκλασικό, τις νύχτες στο Μέτς, στον καυγά στην κουζίνα, το φιλί με το Λευτέρη που ακόμα του την έκαιγε από ντροπή. Και πάνω απ' όλα, τον Σταύρο. Δεν τον είχε ξεπεράσει, ούτε μια μέρα. Μια νύχτα Ιουνίου,
Καθισμένη στο μπαλκόνι με ένα ποτήρι κρασί, πήρε το τηλέφωνό της και έγραψε ένα μήνυμα που το έσβησε 10 φορές πριν το στείλει τελικά. «Σκέφτομαι συχνά εκείνο το σπίτι στο Κολονάκι. Και εσένα». Δεν περίμενε απάντηση, αλλά μετά από 10 λεπτά ήρθε «Κι εγώ». Μόνο αυτό. Αλλά ήταν αρκετό για να μην κοιμηθεί εκείνο το βράδυ. Ο Σταύρος στην Αθήνα δεν είχε πάει καλύτερα. Δούλευε σκληρά, γυμναζόταν μέχρι εξάντλησης, έβγαινε με φίλους που τον πίεζαν να προχωρήσει. Είδε 2-3 γυναίκες, αλλά καμία δεν έμενε παραπάνω από ένα βράδυ. Το διαμέρισμα στο Μέτς ήταν ακόμα όπως το είχε αφήσει εκείνη. Το άρωμά της είχε φύγει, αλλά η απουσία της παρέμενε. Με το Λευτέρη δεν είχαν μιλήσει ούτε μια φορά. Ο αδερφός του είχε φύγει για δουλειά στην Πάτρα και ο Σταύρος δεν είχε ρωτήσει λεπτομέρειες. Όταν ήρθε το μήνυμα της Φανής, το διάβασε ξαπλωμένος στον καναπέ με ένα ποτήρι ουίσκι στο χέρι. Το κοίταξε για ώρα και απάντησε. Από τότε τα μηνύματα άρχισαν να πηγαίνουν και να έρχονται. Πρώτα προσεκτικά, μετά πιο ανοιχτά. Μιλούσαν για τη δουλειά, για την πόλη, για ασήμαντα πράγματα. Κάποτε εκείνη του έστειλε μια φωτογραφία από τη θάλασσα, το ηλιοβασίλεμα. Εκείνος της έστειλε μια από το νεοκλασικό που περνούσε συχνά απ' έξω. «Είναι ακόμα πιο όμορφο τώρα που είναι έτοιμο», της έγραψε. «Το φτιάξαμε μαζί», απάντησε εκείνη. Τέλη Αυγούστου η Φανή γύρισε στην Αθήνα. Το έργο είχε τελειώσει και δεν υπήρχε πια λόγος να μένει μακριά. Το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να πάρει το αυτοκίνητό της και να πάει στο Μέτς. Στάθμευσε απέναντι από το σπίτι του Σταύρου, αλλά δεν κατέβηκε. Τον είδε από το παράθυρο να βγαίνει στο μπαλκόνι, να κοιτάζει τον ουρανό. Ήταν πιο αδυνατισμένος, με πιο κοντά μαλλιά, αλλά ήταν εκείνος. Έμεινε εκεί μισή ώρα και έφυγε χωρίς να του πει ότι ήταν εκεί. 2 μέρες αργότερα του έστειλε. «Επέστρεψα. Μπορούμε να μιλήσουμε». Εκείνος απάντησε αμέσως «Ναι». Συναντήθηκαν στο νεοκλασικό. Είχε γίνει γραφείο μιας μικρής εταιρείας design, αλλά το απόγευμα ήταν άδειο. Η Φανή είχε ακόμα τα κλειδιά από παλιά. Ο ιδιοκτήτης δεν τα είχε ζητήσει πίσω. Μπήκαν μέσα σιωπηλοί, περπάτησαν στους χώρους που είχαν φτιάξει μαζί. Κάθισαν στο έθριο, εκεί που είχαν πιει κρασί τη νύχτα της βροχής. «Δεν σε ξεπέρασα», είπε εκείνη πρώτη, κοιτάζοντάς τον στα μάτια. «Ούτε μια στιγμή. Εκείνο το φιλί με το Λευτέρη ήταν το μεγαλύτερο λάθος της ζωής μου. Όχι επειδή συνέβη, αλλά επειδή συνέβη ενώ εσένα αγαπούσα. Ήταν μοναξιά, θυμός, αδυναμία, όχι αγάπη». Ο Σταύρος την άκουγε χωρίς να διακόπτει. Τα μάτια του ήταν υγρά. «Κι εγώ δεν σε ξεπέρασα», είπε τελικά. «Προσπάθησα, αλλά κάθε μέρα ξυπνούσα και ήσουν η πρώτη μου σκέψη. Και η τελευταία». Εκείνη πλησίασε, του πήρε το χέρι. «Μπορούμε να ξαναρχίσουμε, όχι από εκεί που σταματήσαμε, αλλά από πιο πίσω, πιο αργά, πιο προσεκτικά». Εκείνος έσφιξε το χέρι της, με έναν όρο. «Ποιος? Ο Λευτέρης δεν θα είναι πια στη ζωή μας. Δεν μπορώ να το αντέχω». Η Φανή γνέφασε. «Δεν είναι, ούτε στη δική μου». Την τράβηξε κοντά του και τη φίλησε. Ήταν ένα φιλί αργό, γεμάτο πόνο και ανακούφιση, σαν να έβγαιναν και οι δύο στην επιφάνεια μετά από μήνες κάτω από το νερό. Λίγες εβδομάδες αργότερα, ο Λευτέρης πήρε μετάθεση στη Θεσσαλονίκη για μια μεγάλη υπόθεση. Δεν αντιστάθηκε. Πριν φύγει έστειλε ένα μήνυμα στον Σταύρο. «Συγγνώμη για όλα. Εύχομαι να είστε ευτυχισμένοι». Ο Σταύρος δεν απάντησε, αλλά το διάβασε και το έσβησε. Η Φανή μετακόμισε ξανά στο Μέτς σταδιακά. Αυτή τη φορά χωρίς βιασύνη. Έφερνε ένα-ένα τα πράγματά της και κάθε φορά ο Σταύρος της έφτιαχνε χώρο χωρίς να πει τίποτα. Μια Κυριακή απόγευμα πήγαν μαζί μια βόλτα στο νεοκλασικό. Ήταν ανοιχτό για το κοινό εκείνη τη μέρα. Είχαν οργανώσει μια μικρή έκθεση φωτογραφιών από την ανακαίνιση. Στάθηκαν μπροστά σε μια φωτογραφία από την πρώτη μέρα. Το σπίτι μισογκρεμισμένο, εκείνη να εξηγεί σχέδια, εκείνος να την κοιτάζει ήδη ερωτευμένος χωρίς να το ξέρει. «Εδώ ξεκίνησε», είπε εκείνη. «Και εδώ γύρισε», απάντησε εκείνος. Πήραν τα χέρια τους και βγήκαν στον κήπο. Ο ήλιος έπεφτε πίσω από τα δέντρα και η Αθήνα απλωνόταν μπροστά τους ήσυχη, σαν να τους συγχωρούσε για όλα. Η αγάπη τους δεν ήταν πια η φλόγα που καίει τα πάντα. Είχε περάσει από φωτιά και είχε γίνει κάτι πιο βαθύ, πιο σταθερό, και ήξεραν πια ότι μπορούσε να αντέξει.